Já falámos muitas vezes, sempre falámos todos os dias, ainda hoje voltámos a falar, mesmo nestes 2 meses em que nós já sabíamos, eu já tinha dito que a minha continuidade não ia acontecer, sempre mantivemos esse tipo de conversa, porque isso é fundamental para o futuro do PAOK, quer dizer. Εντάξει, αυτή η συζήτηση προφανώς δεν περίμενε τώρα αυτές τις 2 τελευταίες μέρες να γίνει κάτι τέτοιο, ή ακόμα και τους 2 τελευταίους μήνες που η απόφασή μου ήταν ήδη παρμένη. Συνεχίζαμε να μιλάμε με τη διοίκηση, με τους ανθρώπους της για το τι συμβαίνει στην ομάδα, για το ποια είναι η άποψή μας για το πού ακριβώς πρέπει να ενισχυθεί η ομάδα. Οπότε είναι κάτι το οποίο γίνεται κάθε μέρα. Γινόταν όλα αυτά τα 3 χρόνια τα οποία vriscόμουν εδώ και προφανώς συνέχισε να γίνεται και τους 2 τελευταίους μήνες και τις τελευταίες μέρες. Só quem não me conhece é que poderia pensar que eu até ao último minuto não irei fazer tudo para que o PAOK possa crescer. Μόνο κάποιος που δεν με ξέρει καλά θα πίστευε ότι τις τελευταίες μέρες δεν θα έκανα και πάλι ό,τι είναι δυνατόν και το παν για να μπορέσω να βοηθήσω με όποιο τρόπο μπορώ την ομάδα και το σύλλογο για να ανέβει όσο πιο ψηλά γίνεται. Não, esta questão não se põe, não é por aí. A questão não é essa. Não tem a ver nem com o futebol grego, nem tem a ver com o PAOK. Το ζήτημα είναι ως εξής. Tem a ver com 25 anos de carreira. Πρώτα απ' όλα δεν έχει να κάνει ούτε με τον ΠΑΟΚ και τις ιδιαιτερότητες που έχει αυτός ως σύλλογος, ούτε έχει να κάνει με το ελληνικό ποδόσφαιρο. Έχει να κάνει απλώς με 25 χρόνια που με βαραίνουν, να το πούμε έτσι. É normal que em determinada altura haja algum cansaço. Και νομίζω ότι είναι φυσιολογικό κάποια στιγμή να υπάρχει κάποια κούραση, κάποια κόπωση. Por se a questão fosse essa, ou fosse a querer mudar de clube ou alguma coisa desse tipo, eu faria outra coisa, quer dizer que não era séria, mas faria. Διότι αν απλώς το μοναδικό που θέλω να κάνω είναι να φύγω από εδώ πέρα, δηλαδή να αλλάξω σύλλογο, θα έκανα κάτι άλλο, παραδείγματος χάρη, το οποίο σίγουρα θα ήταν σοβαρό και δεν θα ήταν ταιριαστό με τα πιστεύω μου και με το πώς είμαι εγώ ως χαρακτήρας. Era fácil, eu fazia uma série de exigências, o PAOK não podia aceitar e eu ia-me embora. Θα έβγαζα κάποιες δικαιολογίες ή θα έκανα τρελές απαιτήσεις, ας πούμε, στη διοίκηση του ΠΑΟΚ. Θα ήξερα εκ των προτέρων ότι δεν είναι δυνατόν να μου τα ικανοποιήσουν όλα αυτά τα οποία ζητάω και θα έλεγα να ορίστε για αυτό το λόγο. Mas isso não corresponde à verdade, portanto eu não faço isso. Να μου πάρουν αυτά τα οποία ήθελα, ας πούμε. Αλλά αυτό θα ήταν κοροϊδία πρώτα απ' όλα του ίδιου μου του εαυτού και από εκεί και πέρα και στους υπόλοιπους άνθρωπους διοίκησης με τους οποίους έχουμε δουλέψει τόσο καλά αυτά τα 3 χρόνια. Mas isso depende muito. Se eu voltar a treinar uma equipa, depende muito das circunstâncias, não sei, neste momento não sei responder a isso. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρω πώς ακριβώς να απαντήσω αυτήν. Δηλαδή εξαρτάται από πάρα πολλούς παράγοντες. Vou ter esse tempo a pensar. Σίγουρα θα έχω το χρόνο για να μπορέσω να το σκεφτώ και αυτό. É uma situação que já me passou pela cabeça. Είναι κάτι το οποίο σκέφτομαι, μου έχει περάσει δηλαδή από το μυαλό. É que eventualmente, se um dia voltar, poder voltar numa situação de manager mais do que de. Ότι κάποια μέρα, ας πούμε, όταν επιστρέψω στους πάγκους, ίσως να γίνει αυτό κάτι σαν manager, ας το πούμε έτσι. É uma possibilidade, mas é o que eu digo neste momento, não sei. Não... Με πρότυπα αγγλικά. Agora para já quero descansar e depois logo. Αλλά απλώς για τη συγκεκριμένη στιγμή, τώρα, αυτή την περίοδο που μιλάμε, θέλω απλώς να ξεκουραστώ, να τα ξεφορτωθώ όλα αυτά, να τα αφήσω πίσω μου και να μην ασχοληθώ καθόλου. Se não mudarem algumas coisas, dificilmente o PAOK terá condições para ser campeão. Θεωρώ πως ναι, θεωρώ δηλαδή ότι υπάρχει μια μικρή δόση αλήθειας. Θεωρώ ότι αν δεν αλλάξουν κάποια πράγματα, σίγουρα για τον ΠΑΟΚ πάντα θα είναι πολύ πιο δύσκολο να στεφθεί πρωταθλητής. Algumas coisas têm que mudar, naturalmente. Υπάρχουν σίγουρα κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να αλλάξουν. Ao longo desta época, logo no início, quando se sentiu que o PAOK podia ser um obstáculo forte. Καθ' όλη τη διάρκεια της σεζόν θα έλεγα, αλλά και από την αρχή ακόμα της σεζόν, όταν φάνηκε ότι ο ΠΑΟΚ θα μπορούσε ίσως να εξελιχθεί σε ένα εμπόδιο για κάποιους, percebeu-se que algumas coisas não iam bem, né? Καταλάβουμε ότι κάποια πράγματα δεν πήγαιναν. Basta vermos os 3 primeiros 4-5 jogos. Αρκεί μόνο και μόνο να δούμε τα 3, 4, τα 5 πρώτα παιχνίδια. Para percebermos que alguma coisa não ia bem, não é? Ποια είναι η κατεύθυνση η οποία υπήρχε. Depois ficámos a 6 ou 7 pontos e acho que aí acharam que nós já não podíamos fazer nada. Από εκεί πέρα, από τη στιγμή που σε εκείνα τα παιχνίδια μετά χάσαμε κάποιους βαθμούς, μείναμε 6-7 βαθμούς πίσω από την κορυφή, ίσως θεωρήθηκε ότι ο ΠΑΟΚ πλέον δεν ήταν εμπόδιο. Mesmo assim, lá nos foram deixando jogar, não é? Και ότι πλέον δεν θα είναι κάποιο πρόβλημα για μας. Μας αφήσαν λοιπόν να παίξουμε. 7 vezes com 10. Μας αφήσαν και πάλι να παίξουμε 7 φορές που παίξαμε 10 ποδοσφαιριστές. Depois, quando nos aproximarmos muito, veio o jogo do Ares e aí foi mais complicado. Και μετά, όταν πάλι πλησιάσαμε με περισσότερο κόπο, ήρθε και το παιχνίδι με τον Άρη. Não. Όχι. Não, tipo porque toda a estratégia que foi montada sempre ao longo destes 3 anos foi com o Presidente. Και αυτό διότι όλες οι στρατηγικές, όλες οι τακτικές που ακολούθησε ο Σύλλογος αυτά τα 3 χρόνια
έγιναν με σύμφωνη γνώμη και μετά από πολλή συζήτηση και με τον κύριο Πρόεδρο και με τον κύριο Βρίζα. E mesmo naqueles momentos em que as coisas se complicaram, nós sabíamos que se iam complicar. Και ακόμα και σε στιγμές που τα πράγματα γίνανε περίπλοκα και ξέραμε εκ των προτέρων ότι αυτό θα γινότανε, αλλά ξέραμε και τον τρόπο αντίδρασης. Nós tínhamos a noção exata do que é que estávamos a fazer. Ξέραμε ξεκάθαρα τι ακριβώς κάναμε. Nós no primeiro ano sabíamos que íamos ter uma fase em que íamos ter esses problemas todos. Estávamos preparados para isso, estávamos bem preparados mentalmente para Τον isso. πρώτο χρόνο ξέραμε πολύ καλά ότι κάποια στιγμή θα αντιμετωπίζαμε προβλήματα με τη γενικότερη εικόνα της ομάδας. Ωστόσο, ήμασταν κατάλληλα προετοιμασμένοι γι' αυτό, κυρίως όσον αφορά τον ψυχικό, τον πνευματικό τομέα, αν θέλετε. Porque foi uma decisão tomada a dois. Και σε κάθε περίπτωση ήταν μια απόφαση που πάρθηκε από δύο και όχι μόνο από ένα. Quando eu apresentei como estratégia ao Presidente que em dezembro que tínhamos que deixar cair o clube naquele ano, tínhamos que deixar, em termos desportivos, tínhamos que o deixar cair para podermos na realidade chegar onde queríamos, foi uma decisão tomada a dois. Όταν παραδείγματος χάρη περίπου τον Δεκέμβριο του 2008 πρότεινα, μέσα από τις συζητήσεις βγήκε ότι ίσως ήταν καλύτερο να αφήσουμε τον ΠΑΟΚ ουσιαστικά να καταστραφεί, τον αφήσουμε να πάει όσο πιο κάτω γίνεται όσον αφορά πάντα το αγωνιστικό κομμάτι, για να μπορέσουμε μετά να χτίσουμε εκ νέου μια καινούργια ομάδα. Ήταν μια απόφαση η οποία πάρθηκε και από τους δύο και ήμασταν προετοιμασμένοι να αντιμετωπίσουμε οποιασδήποτε συνέπειες θα προερχόντουσαν από αυτές μας τις πράξεις. E depois da entrada do Vrizas, assumida com os três, e portanto, quando tiveram aqui 3.000 pessoas, nós sabíamos disso. Não... Και από εκεί πέρα μπήκε μετά και η συνεισφορά του κύριου Βρίζα, ουσιαστικά δηλαδή είναι κάτι σαν μια τριανδρία. Και από εκεί πέρα και 3.000 άνθρωποι που ήταν εδώ πέρα και αποδοκίμαζαν και έκαναν, εμάς δεν ίδρωναν. Nós sabíamos que isso podia acontecer. Γιατί ξέραμε ότι κάτι και μπορούσε να συμβεί και ξέραμε ότι αυτός ήταν ο ενδεδειγμένος τρόπος για να μπορέσει η ομάδα να βρει το δρόμο. Mas eu sabia que se não aguentássemos, íamos os três embora. Και ήξερα επίσης εκείνη τη στιγμή ότι εάν τα πράγματα πηγαίνουν ακόμα χειρότερα και δεν αντέχαμε, θα ήμασταν και οι τρεις που θα πέφταμε. Tenho a certeza absoluta disso. Tenho grande confiança no Presidente. Έχω τεράστια εμπιστοσύνη στον Πρόεδρο σε αυτό το τομέα. Κύριος Μίλας και ο κύριος Λογογέννης μετά. Κύριε Σάντος, δύο ερωτήσεις. Ξεκινώντας πάντα όμως για τον Μπουλόν πρέπει να κερδίσει. It's the second division. Play Gametniki. Pode ter o que eu digo, já. Em relação ao Olympiacos, só pode ser especulação. De certeza absoluta, não vou treinar para o Olympiacos. Όσο αφορά τον Ολυμπιακό, προφανώς και πρόκειται μόνο για αριθμολογία, δεν υπάρχει περίπτωση να προπονήσει τον Ολυμπιακό. Portanto, ponto final, parágrafo. Οπότε τελειώνουμε εδώ πέρα. Independentemente de ser um grande clube e que eventualmente toda a gente gostaria de treinar. Του γεγονότος ότι ναι, είναι και αυτός με τη δικιά του σειρά ένας μεγάλος σύλλογος. Ναι, Seguramente não vou treinar ουσιαστικά para o πάρα πολύ θέλουν να Olympiacos. προπονήσει τον Ολυμπιακό, ωστόσο δεν. Isso seguro. Αυτό είναι σίγουρο. Já expliquei porque é que vou parar. Έχω εξηγήσει τους λόγους για τους οποίους θέλω να σταματήσω, δεν δέχτηκα την πρόταση που υπήρχε από τον ΠΑΟΚ, οπότε δεν υπήρχε κανένας λόγος να δεχτώ κάποια άλλη. Em relação ao Jorge Costa, aquilo que posso dizer é que foi meu jogador, como vocês sabem, durante 3 anos, capitão da minha equipa. Τώρα, όσον αφορά τον Ζόρζε Κώστα, πρώτα απ' όλα, οι περισσότεροι θα γνωρίζετε μάλλον ότι ήταν ποδοσφαιριστής μου. É alguém com quem eu tenho uma relação pessoal muito forte, naturalmente. Σίγουρα, εκείνα τα 3 χρόνια χτιστήκανε κάποιες σχέσεις δυνατές, οι οποίες συνεχίζουν. Conheço bem o seu caráter, Γνωρίζω πολύ καλά το χαρακτήρα του a sua personalidade. και την προσωπικότητά του. É um treinador que começou há 3 anos atrás, Ένας προπονητής που naturalmente. ξεκίνησε πριν από 3 χρόνια την καριέρα του. Tem feito bom trabalho nas equipas onde tem passado em Portugal. Μέχρι τώρα έχει δείξει πολύ καλά δείγματα δουλειά στις ομάδες από τις οποίες έχει περάσει. Os trabalhos não são fáceis, porque muitas vezes manter uma equipa na primeira divisão é tão importante como pôr uma equipa campeã. Δουλειές που δεν είναι και τόσο εύκολες όσο φαίνεται. Παραδείγματος χάρη το να διατηρηθεί μια ομάδα που μόλις ανέβηκε από μια κατηγορία να διατηρηθεί με ευκολία στην Α κατηγορία τον επόμενο χρόνο. Μερικές φορές είναι, ας το πούμε έτσι, κατόρθωμα εισάξιο το να μπορέσει να κατακτήσεις ένα πρωτάθλημα πάντα τηρουμένου των αναλογίων. Tem uma personalidade muito forte. Ως προσωπικότητα είναι πολύ δυνατός. Além disso, tem como trajeto em termos de competições, principalmente como jogador, dos jogadores mais internacionais de Portugal. Competiu campeonatos do mundo, campeonatos da Europa, ganhou tudo o que havia para ganhar em termos de competições internacionais como jogador. Οι εμπειρίες του σίγουρα είναι πάρα πολύ μεγάλες, διότι έχει παίξει στην Εθνική Πορτογαλίας, έχει κατακτήσει πάρα πολλούς τίτλους. Portanto, acho que reúne todas as condições, mas é como eu digo, essa é uma questão que não ultrapassa a mim. Πληρεί πολλές προϋποθέσεις, αλλά από εκεί πέρα, όπως είπα και πιο πριν, δεν είναι μια απόφαση που θα Não πάρω sou eu εγώ. que tomarei essas decisões. Είναι καθαρά απόφαση της διοίκησης.